οικονομικά συμφέροντα πάνω από την υγεία και στάθηκα αναλογή στο έργο μας. Τον Περιφερειάρχη και τον Περιφερειακό Συμβούλιο για την βοήθειά τους, καθώς και τον Ιατρικό Σύλλογο της ΧΟΠ. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ στα εθελοντικά σωματεία, τους συλλόγους και τους ιδιώτες για την συμπαράσταση και βοήθειά τους κάθε στιγμή, προσφέροντας με ιδιαίτερη αγάπη κάθε ειδική, αλλά κυρίως ειδική βοήθεια προς το νοσοκομείο. Από καρδιάς ευχαριστώ τους άμεσους συνεργάτες μου, τους ιατρούς, τον νοσηλευτικό, διοικητικό και τεχνικό προσωπικό του νοσοκομείου μας, καθώς και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για την συνεργασία, αλληλοϋποστήριξη και εμπιστοσύνη που έδειξαν στο πρόσωπό μου με κοινό σκοπό την εξυπηρέτηση των ασθενών. Οι όποιες διαφωνίες και εντάσεις συνδέονται με το γεγονός ότι όλοι θέλαμε να πετύχουμε το καλύτερο για το νοσοκομείο. Προσπάθησα να κρατήσω ισορροπίες ανάμεσα στους εργαζόμενους, δεν επιδίωξαν παραθέσεις και αυτός άλλωστε νομίζω ότι είναι και ο σωστός ρόλος του διοικητή, ο οποίος οφείλει να αμπλύνει τις αναπόφευκτες αντιθέσεις. Ευχαριστώ όλους τους πολίτες της ΚΟ για την εκτίμηση και τη συμπαράσταση που έδειξαν στο νοσοκομείο, κατανοώντας τις αντικειμενικές δυσκολίες που υπήρξαν και θα ήθελα να τους ζητήσω ένα συγγνώμη για όσα δεν πρόλαβα να γίνουν ή δεν μπόρεσα να ολοκληρώσω εξαιτίας των δυσμενών συγκυριών και διαφόρων σκοπιμότητων. Εύχομαι στη νέα διοίκηση καλή επιτυχία στο δύσκολο έργο που αναλαμβάνει. Πιστεύω στην ολοκλήρωση όλων όσων έχουν ήδη δρομολογηθεί με πολύ αγώνα και είμαι σίγουρος ότι ο νέος διοικητής θα αξιοποιήσει στο μέγιστο το πρόσφορο έδαφος που υπάρχει για την βελτίωση των παραχωμένων υπηρεσιών υγείας. Γνωρίζοντας καλά πλέον το Γενικό Νοσοκομείο ΚΟ και τους ανθρώπους του, θέλω να διαβεβαιώσω τους κατοίκους και τις επισκέπτες της ΚΟ ότι υπάρχουν οι δυνατότητες για υψηλού επίπεδου παροχές υγείας, λόγω του υψηλού επίπεδου κατάρτισης ιατρών και προσωπικού, αλλά κυρίως λόγω της ανθρωπιάς και της καλής διάθεσης όλων των εργαζομένων. Συνιστώ στους πολίτες της ΚΟ να δείξουν εμπιστοσύνη στο νοσοκομείο και να μην εμπιστεύονται τους υποφάντες που σκοπό έχουν να απαξιώσουν το δημόσιο νοσοκομείο μας στα πλαίσια της μιζέριας που υπάρχει στη χώρα μας. Θα είμαι κοντά στο Γενικό Νοσοκομείο της ΚΟ, στους εργαζόμενους και στους ασθενείς ή οτιδήποτε χρειαστεί και από τη νέα μου θέση στη διοίκηση του νοσοκομείου της Καλύμνου. Θα ήθελα τώρα ό,τι ερωτήσεις έχετε να μου κάνετε γύρω από αυτά που είπαμε αλλά και οτιδήποτε θα είχατε απορία όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Δύο μικρές ερωτησούλες. Η πρώτη είναι είπατε για προμήθεια νέων ασθενοφόρων, ναι. Στην Ίσιο και εγώ. Φαντάζομαι ότι είναι όλους πάλι, έτσι. Για ό,τι μιλάμε είναι για προμήθεια ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού και σαν υλικά, σαν εξοπλισμό και σαν μηχανήματα. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει δυνατότητα πρόληψης μόνιμου προσωπικού, όχι μόνο στο νοσοκομείο της ΚΟ, αλλά και σε όλο το δημόσιο στη χώρα. Βέβαια, όπως μας έχει διαβεβαιώσει και το Υπουργείο, ίσως μέσα σε αυτήν τη χρονιά γίνουν κάποιες προσλήψεις προσωπικού στον χώρο της υγείας. Ελπίζουμε μέσα από αυτές τις προσλήψεις να είναι και η οδηγή. Τα δύο ασθενοφόρα που είναι, είναι τη ΚΟ και τη Μεσούλου σαν οχήμα. Καλό είναι και αυτό για τον εξυγχρονισμό του στόλου μας, όπως γνωρίζετε, οι ανάγκες είναι μεγάλες. Μια δεύτερη ερώτηση, όσον αφορά το κέντρο υγείας της Μάχης, ναι. Σας βρίσκει σύμφωνη η πρόταση της Δημοτικής Αρχής, σύμφωνο η πρόταση της Δημοτικής Αρχής για να δουλέψει σε εργατική. Να σας πω, εχθές είχα και έχω μιλήσει και με τον Δήμαρχο και με την Δημοτική Αρχή και με τον κύριο Ορκουλίτς και με άλλα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Εγώ είμαι υπέρ ενός δημόσιου συστήματος υγείας, αλλά το να είναι ένα κέντρο υγείας κλειστό, φυσικά και είμαι υπέρ της συνεργασίας με τον Δήμο, ώστε να ανοίξει. Πρέπει κάποια στιγμή να ανοίξει. Πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία όλων με όλους, δηλαδή το νοσοκομείο με την Δημοτική Αρχή και με το Υπουργείο, ώστε να μπορέσει να ανοίξει κάποια στιγμή. Είναι κρίμα το κέντρο υγείας να μην αξιοποιείται. Κύριε Σπουργάκη, θέλω να μου πείτε, φεύγοντας και ολοκληρώνοντας την τρίτη σας εδώ στο νησί, τι κρατάτε και τι πετάτε. Δηλαδή, τι θα φύγετε, ποιες αναμνήσεις καλές θα φύγετε και τι αρνητικό δεχτήκατε όλα αυτά τα χρόνια και το οποίο δεν θέλετε να θυμάστε. Δέχτηκα καλά, δέχτηκα πολλά θετικά και πράγματι νομίζω ότι είχαμε και από την κοινωνία της χώρας. Και από την κοινωνία, γι' αυτό την ευχαρίστησα και την ευχαριστώ ιδιαίτερα την κοινωνία. Οι πολίτες της ΚΟ και οι ασθενείς κυρίως που είχαν ανάγκη των παροχών υγείας ήταν ιδιαίτερα ευγενικοί και έδειξαν και ιδιαίτερη κατανόηση στα πολλά και σημαντικά προβλήματα που έχει ο χώρος της υγείας. Που τα αναγνωρίζω πράγματι, δεν θέλω να πούμε ότι όλα είναι ωραία. Αυτό κρατάω, τη μεγάλη κατανόηση των πολιτών της ΚΟ. Και το εκείνο που δεν θα μου άρεσε, θα το ήθελα λίγο καλύτερα, θα ήθελα ότι όλοι μαζί σαν κοινωνία
και σαν νοσοκομείο να είμαστε ενωμένοι στο να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε διάφορα πράγματα. Και ένα από αυτά είναι όλοι μαζί να πετυχαίνουμε την έναρξη λειτουργία του κέντρου υγεία Αντιμάχιας, που δυστυχώς όλοι δεν έχουν την ίδια άποψη στο πώς θα λειτουργήσει. Κύριε Σολοκάκη, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν στην φοιτεία σας είχαν γίνει κάποιες ενέργειες για κάτι που έχει πολύ ανάγκη η κοινωνία της χώρας, ένα νέο νοσοκομείο, διότι πλέον αυτό το κτίριο δεν επαρκεί. Με την έναρξη της θητείας μου προσπαθήσαμε να το περάσουμε μέσα από κάποια προγράμματα. Δυστυχώς οι δημοσιονομικές ανάγκες της χώρας δεν επέτρεψαν την έννοια ότι θα μπορούσε να καλλιεργήσουμε την έννοια που θα μπορούσε, για να μην λέμε και ψέματα στον κόσμο. Το να λέμε ότι θα γίνει ένα νοσοκομείο είναι πολύ απλό. Το να γίνει η πράξη είναι δύσκολο. Λοιπόν, δεν μπορούσε να γίνει με αυτές τις συνθήκες που επικρατούν στη χώρα, με αυτές τις οικονομικές άσχημες συνθήκες που επικρατούν στη χώρα. Πιστεύω ότι όταν θα βρεθούμε σε καλύτερο σημείο, σαν χώρα εννοώ, πάντα σαν οικονομικά, ότι αυτός πρέπει να είναι ο επόμενος στόχος των αρχών εδώ της χώρας.